Λοιπόν, καλημέρα. Τετάρτη σήμερα. Η ώρα είναι 9:20. Πάω στο κτήμα. Θερμοκρασία 28 βαθμούς, 29 βαθμούς. Δεν έχει πολύ ηλιοφάνεια σήμερα και βλέπω και στο βάθος πολλά σύννεφα. Μήπως ρίξει καμιά βροχή. Να δούμε. Λοιπόν, περίεργη ημέρα σήμερα. Στην πόλη τα μισά φανάρια δεν δουλεύανε. Αυτό βέβαια δεν ήταν και πολύ κακό, γιατί περνούσαμε μια χαρά. Όσα δεν δουλεύανε, επειδή ήμουν σε κεντρικό δρόμο, δεν σταματούσαμε καθόλου. Και μεταξύ έγινε και δύο σχημικά εκατομμυρίων που λέμε. Σταματάω τελικά σε ένα φανάρι εκεί λίγο πριν πω στην Τζιμισκή και περνάω ανάμεσα από τα αυτοκίνητα να φτάσω μπροστά. Στο πρώτο αυτοκίνητο λοιπόν ήταν ένας τύπος και καθάριζε το τζάμι. Όχι, λέω εγώ εδώ πέρα έχουμε θέμα. Εν τω μεταξύ το καθάρισε το τζάμι, μόλις το καθάρισε το τζάμι, βγάζει ο άλλος από μέσα και του δίνει ένα δεκάρικο, 10 ευρώ. Τρελάθηκε ο άλλος. Thank you very much. Χειραψίες εκεί πέρα. Τεντώθηκε, πάει και πίσω που ήταν μια γκόμενα πίσω, χειραψία και με την γκόμενα. Λέω λίγα ακόμα και θα έχουμε και ανταλλαγές φιλιών εδώ πέρα. Τέλος πάντων όλοι ήταν με στην τρελή χαρά. Λέω και εγώ ρε, έτοιμος ήμουν να του πω ρε φίλε, μήπως περισσεύει κανένα 2 ευρώ. Τέλος πάντων. Και ένα άλλο σκηνικό, πλησιάζοντας προς τα δικαστήρια εκεί πέρα, ήταν ένας τροχονόμος και ρύθμιζε την κυκλοφορία. Δεν ξέρω τι ρύθμιση έκανε, αλλά γενικά ο κόσμος από τη μια πλευρά ήταν πολύ εκνευρισμένος. Φώναζε ένας οδηγός εκεί πέρα, φώναζε και ο τροχονόμος. Ξαφνικά οι διπλανοί μου άρχισαν να περνάνε χωρίς να δώσει προτεραιότητα ο τροχονόμος. Κάνω κι εγώ. Δεν είδα τη συνέχεια εκεί πέρα τι έγινε, αλλά δεν ήταν και πολύ καλά τα πράγματα. Λοιπόν, σήμερα θα πάμε στο κτήμα, θα ποτίσουμε λίγο, έχω να πάω και μέρες. Θα κουρέψουμε λίγο τον γκαζόν, θα αράξουμε λίγο, θα χαλαρώσουμε. Και αύριο θα πάμε και στο Κιλκής. Όχ, το λεωφορείο εδώ πέρα τι έγινε ρε φίλε. Αμάν. Πάντως συννεφιά 29 βαθμούς, εγώ νιώθω ζέστα. Δεν ξέρω τι φταίει. Φτιάξαν και αυτή τη γέφυρα από ό,τι φαίνεται, γιατί είχε καταρρεύσει. Μόλις την είχαν επισκευάσει, μετά πήγε και κατέρευσε. Ευτυχώς δεν έγινε κανένα δυστύχημα εκεί πέρα. Κόκκινο το μπροστινό ρε γάμο το. Πολύ σύννεφο ρε, πολύ σύννεφο. Το σύννεφο έφερε βροχή λέει το τραγούδι. Αστυνομικών μέγαρο. Εδώ η αστυνομία.
Όπα. Λοιπόν, βγήκαμε από Θεσσαλονίκη, έριξε μια ψυχάλα, αλλά απειροελάχιστα, τίποτα ιδιαίτερο, μέχρι στιγμής δηλαδή. Και τώρα μπαίνουμε σε μια διαδρομή εδώ πέρα μέχρι τη Νέα Φιλαδέλφια, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Στροφιλίκη και καλής ποιότητας οδόστρωμο. Ευχαριστιέσαι δηλαδή. Πάντως έχει μια μαυρίλα πάνω. Τώρα θα δούμε. Θέμα είναι να μην πέσει σε κανένα μπουρίνι, γιατί μια βροχούλα τώρα το καλοκαίρι δεν είναι τίποτα. Αλλά είναι και περιοχή εδώ που τραβάει τη βροχή. Σκόνη όμως, έχει να βρέξει πολύ καιρό, πολλές μέρες. Πολύ σκόνη κάτω. Όπα, όπα, να τα, ξεκίνησε η βροχή, μότο. Κάτσε να κόψουμε κιόλας γιατί θα έχει γλίτσα και ο δρόμος εδώ πέρα. Για να δούμε τώρα που θα πάει το πράγμα. Έχω αδιάβροχα βέβαια τώρα, αλλά βαριέμαι να κάτσω βγάλω αδιάβροχα. Ο άλλος δουλεύει ολοκαθαριστήρες, άρα εδώ δυναμούν τα πράγματα. Άμα είναι να γίνουμε μουσκεμα και μετά να βάλουμε τα διάβροχα. Κοίτα να δεις ρε φίλε, κοίτα να δεις. Ρίχνει κανονικά τώρα και πού να σταματήσεις. Γαμούτο. Εδώ στο παλιό μεταλλείο μάλλον, αλλά δεν ξέρω αν έχει κανένα υπόστεγο. Να βάλουμε τα διάβροχο, γιατί αυτό το μαύρο σύννεφο που βλέπαμε είναι περίεργο. Λοιπόν, εδώ τώρα δεν βλέπω κάτι να σταματήσουμε. Υπόστεγο, τίποτα από υπόστεγο εδώ πέρα. Αν και εδώ θα μπορούσα, αλλά έχει το σκύλο.
Αυτοί δεν δουλεύουν οι αλλοκαθαριστήρες. Άρα μάλλον από εδώ σταματάει. Λογικά. Μπα. Τώρα με το τζάμι και όλα έτσι δεν θα φαίνεται τίποτα και στην κάμερα. Κάτσε να την κλείσω και την κάμερα γιατί δεν έχει νόημα. Λοιπόν, η βροχή σταμάτησε, μετά ξανά έπιασε. Βρήκα ένα υπόστεγο τώρα κάτω από μια γέφυρα, οπότε θα βάλω το αδιάβροχο και θα δοκιμάσω και αυτά στα παπούτσια κάτω, να δω αν και εντάξει, τα παπούτσια στεγνά είναι, αλλά θα τα δοκιμάσω και τα ποδονάρια. Λοιπόν, ωραία. Σε πρώτη φάση ας καθαρίσουμε λίγο το τζάμι εδώ μπροστά. Καθαρίσουμε λίγο και την κάμερα ρε εσύ. Εδώ πέρα. Τσεκ. Ωραία. Τώρα ας καθαρίσουμε λίγο και το τζάμι εδώ. Οπότε μέχρι να τελειώσει όλα αυτά σταματάει και η βροχή. Όχι ρε εσύ, ρίχνει κανονικά. Και κοίταξα τον καιρό εντωμεταξύ, δεν την προβλέψανε πάλι αυτή τη βροχή. Τελικά αυτοί οι μετεωρολόγοι πολύ άχρηστοι είναι ρε παιδί μου, τίποτα δεν μπορούν να προβλέψουν. Πια. Λοιπόν, το κακό είναι ότι μάλλον θα ζεσταθούμε αρκετά. Λοιπόν, για να βάλουμε τα ποδονάρια σε πρώτη φάση. Λοιπόν, αυτά δεν τα έχω χρησιμοποιήσει. Για να δούμε τώρα τα ποδονάρια. Από το Τέμου τα πήρα αυτά. Ωραία φίλε, πώς θα μπει το παπούτσι εδώ μέσα? Για να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Φαίνεται θα ρίξω και τη μηχανή στο τέλος. Πω. Το έβαλα. Μια χαρά. Πολύ δύσκολα μπαίνει όμως. Είναι πάρα πολύ στενό. Αν δεν χαλάσει, είναι καλό τελικά. Γιατί αποκλείεται να μπερδευτείς στη μηχανή. Το πόδι με κάτι άλλο είναι μια χαρά. Πολύ καλά. Αυτό μπήκε πιο εύκολα. Μια χαρά που έσκασα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω τώρα η βροχή σταμάτησε. Αλλά όχι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα διάβροχα. Εδώ τα έχουμε. Λοιπόν, ας βάλουμε το πάνω τουλάχιστον. Βάλουμε μόνο το πάνω. Λοιπόν, και εδώ είναι το κάτω.
Ωραία. Λοιπόν, βάλαμε και το αδιάβροχο. Πού είναι τώρα αυτό το... στο φερμουάρ. Έλα ρε φίλε τώρα. Μου κουμπώνει το φερμουάρ τώρα πια. Τι στο διάολο. Και έχουμε αρχίσει να σκάμε. Ωραία. Ωραία. Το βάλαμε και αυτό εδώ κάπως τώρα στο λαιμό, εντάξει δεν πειράζει. Λοιπόν, δεν ξέρω αν φαινόμαστε. Αυτά μας έχουμε γίνει τώρα. Θα κλείσουμε και αυτό εδώ. Λοιπόν, το κλείσαμε. Πολύ ζέστα ρε γάμο το. Αυτά εδώ. Να δούμε τα... Οπαλάκια. Τα ποδονάρια πάντως μια χαρά φαίνονται. Μάλιστα. Λοιπόν, άντε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Τώρα δεν βρέχει. Μόλις φτάσει σε ένα σημείο που ανοίξει ο καιρός θα τα βγάλω αυτά, με μουσχήμα βέβαια. Λοιπόν, 100 μέτρα, στην κυριολεξία 100 μέτρα από εκεί που σταμάτησα για να βάλω το αδιάβροχο και τα ποδονάρια, η άσφαλτς ήταν θεόστεγνη. Και τώρα εδώ που είμαι έξω από το χωριό η άσφαλτς είναι θεόστεγνη. Και τον ουρανό το βλέπω ανοιχτό, άρα αποκλείται να έχει βροχή από εδώ και πέρα. Μια μαυρίλα είναι πίσω και αριστερά μου. Οπότε προς εκεί που πάω εγώ λογικά δεν έχει βροχή. Όπα, τώρα άνοιξε ακόμη περισσότερο. Μη βγάλει και ήλιο σε λίγο. Λοιπόν, θα συνεχίσω λίγο τώρα έτσι και θα δω λίγο παρακάτω τι παίζει, γιατί εντάξει βλέπω μια αντάρα εκεί στο βάθος. Τώρα δεν ξέρω τι είναι αυτό όμως. Νομίζω δεν έχω βάλει και την κουκούλα και την νιώθω πίσω να με χτυπάει στην πλάτη. Την κουκούλα έπρεπε να τη μαζέψω λίγο, να μην είναι έτσι στον αέρα. Την κουκούλα από το διάβροχο εννοώ. Α, εδώ φτιάξαν και την άσφαλτ, ήταν πολύ χάλια. Σαν να ρίχνει από καμιά σταγόνα εδώ. Αλεπού, πάει Αλεπού. Λοιπόν, μάλλον εκεί πέρα πρέπει να ρίχνει βροχούλα. Οπότε συνεχίζουμε με το αδιάβροχο. Αυτά λοιπόν, όχι, δυναμώνει η βροχή.
Μάλιστα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται η βροχή τελείωσε εδώ πέρα. Πλησιάζουμε τώρα στη Νέα Δήμητρα. Τέλος η βροχή, οπότε θα σταματήσω εδώ στο μπακάλι να βγάλω και τα διάβροχα, να πάρω και καμιά κατατροφή εκεί για τα γατόνια. Θερμοκρασία πάντως 25 βαθμοί. Εντάξει. Ευτυχώς, γιατί αλλιώς αυτό το διάβροχο από πάνω τώρα από εδώ το κτήμα είναι 5 χιλιόμετρα. Εντάξει, δεν πιστεύω να έχει βροχή αριστερά. Μπα. Λοιπόν, για να πάμε εδώ. Τι κάνουν αυτοί εδώ τώρα, γερανός, ιστορίες. Ο Μιχάλης ανοιχτός. Σταθερή αξία ο Μιχάλης. Μιχάλη, τι γίνεται? Καλημέρα, δεν έβρεξε εδώ? Τίποτα, Στη Νέα Φιλαδέλφια έριξε πράγμα. Στη Νέα Φιλαδέλφια. Σήμερα, ναι, τώρα που ερχόμουν από εκεί, δεν βλέπεις, έβαλα και τα διάβροχα από πάνω. Τίποτα, Ωραία. Λοιπόν. Όχι ρε εσύ. Δεν έχει τέτοια. Κουκούλα είναι διπλωμένη. Λοιπόν, τώρα αυτό να δούμε πώς θα το χωρέσουμε εδώ μέσα. Μια χαρά. Οκ. Εύκολο πράγμα τελικά. Να δούμε και τα ποδονάρια τι ρόλο παίζουν τώρα, σε τι κατάσταση είναι. Μια χαρά είναι αυτά ρε εσύ. Πολύ ωραία. Πώς θα το βγάλουμε? Τελικά καλό είναι, κρατάει. Καλό. Βγαίνει εύκολα αλλά μπαίνει δύσκολα. Τσακ. Αυτά πρέπει να τα βάλουμε σαν τις κάλτσες. Τσακ τσακ. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τώρα, να πάρουμε και το πορτοφόλιον. Για να μπούμε και μέσα τώρα. Τα γατόνια καταφτάσανε από όλες τις πλευρές, από όλες τις κατευθύνσεις. Οπα. Τσακατά. Πω ρε γάμο του, πάλι μεγαλώσαν αυτά εδώ. Τι γίνεται? Έξι γατόνια τώρα θα φάνε την κονσέρβα τους και θα είναι ευτυχισμένα. Λοιπόν,
Λοιπόν, μια κονσέρβα γίγας. Πού είναι τώρα αυτά? Τα χορτάρια δεν μεγαλώσαν καθόλου. Οπαλάκι. Είναι λίγο λερωμένο. Για να δούμε αυτό εδώ. Αυτό είναι καλύτερο. Τώρα εδώ θα γίνει χαμός βέβαια. Όπα. Λοιπόν. Τρώνε. Αυτός είναι αρσενικός εδώ πέρα και είχε αρπαχτεί με όλο τον άλλο αρσενικό αφού επιβιώσανε. Είναι εκεί άλλη η γατούλα. Το στριβανάκι μας τι λέει? Αυτό πρέπει να το γεμίσω με νερό. Να κάνουμε και καμιά βουτιά. Θέλει καθάρισμα. Θέλει καθάρισμα. Αυτή έχει μερικά χλαδάκια εδώ, έβγαλε φέτος αρκετά χλαδάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 12, 13, 14, 15, 16. Κάμποσα. Μπράβο. Αυτό όμως γιατί κυτρίνησε? Ξηρασία, πρέπει να τα ποτίσω. Τώρα αυτά. Πλώσουμε το λάστιχο τώρα να αρχίσουμε να ποτίζουμε. Όπου δεν το κλείσαμε το νερό, ρε. Γάμο τον πελά μου. Ωραία φίλε. Κάτσε πάμε να αποθέσουμε.
Επόμενη μέρα τώρα πάμε για Κιλκής, πάω για Κιλκής. 9 και 20 το πρωί, 8 και 20 το πρωί η ώρα, 23 βαθμούς, δροσούλα, μια χαρά. Διακάδα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Εχθές τα ίδια ήτανε και φάγαμε τη βροχή. Τώρα ξέχασα να βάλω τα γάντια, αλλά εντάξει, θα τα βάλω εκεί στο Κιλκής. Κιλκής. Μετά θα πιω ένα καφεδάκι στο Κιλκής. Θα φάω. Και μετά Θεσσαλονίκη. Σαλόνικα. Ποιος είναι τώρα αυτός? Ποιος ξέρει. Λοιπόν, πήρε ο αδερφός τηλέφωνο, έχει φτάσει ήδη από Θεσσαλονίκη στο Κιλκής, όπου να είναι φτάνω κι εγώ. Το ανοίξουμε για λίγο με την ευκαιρία. Ωραία δροσούλα έχει πάντως. Καφεδάκι στο Κιλκής και μετά φαγητό. Το Κιλκής είναι φοβερή πόλη. Μπαίνουμε λοιπόν Κιλκής. Τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά πανέμορφη. Και οι μηχανές στο βάθος.